Ο Γιώργος ο Καλατζής είναι πρώτα απ' όλα ένας πολύ σπουδαίος ζωγράφος. Είναι νέος, είναι από τους ζωγράφους που εκτιμώ πολύ. Σπάνια βλέπει ζωγράφους με ήθος και ταλέντο συγχρόνως. Μ' αρέσει η δουλειά του. Πρώτα απ' όλα έχει ελευθερωθεί από πολλά πράγματα. Δεν πέρασε από τη μιζέρια της σχολής καλών τεχνών, γιατί εκεί τα πράγματα, τα παιδιά ευλουχίζονται. Η δουλειά μου περισσότερο έχει να κάνει με την ανθρώπινη φιγούρα, με τα χρώματα, με τους πλανήτες, με τις κινήσεις των ανθρώπων μέσα στα χρώματα και στο διάστημα. Η δουλειά του Γιώργου, όταν την είδα για πρώτη φορά εντυπωσιάστηκα, γιατί παρόλο που είναι μια σύγχρονη δουλειά, μοντέρνα δουλειά, δεν είναι του σειρμού. Είναι με ευαισθησία, με περιεχόμενο και με πολύ γούστο. Έχω βρει το δικό μου δρόμο να εκφράζομαι και το δικό μου τρόπο να αποτυπώνω την ανθρώπινη φιγούρα και την κίνησή της μέσα στο χώρο. Βέβαια όλο αυτό προέρχεται και από μια παιδεία που έχει αποκτήσει ο Γιώργος. Δηλαδή τι παιδεία? Έτυχε να προέρχεται από μια σημαντική οικογένεια. Ο πατέρας του ήταν σημαντικός ζωγράφος, αλλά μπορώ να πω ότι ο Γιώργος έγινε καλύτερος. Αυτό συμβαίνει σπάνια, αλλά αυτή τη φορά έγινε. Ευχαριστώ πολύ τον Βαγγέλη Καπόπουλο που μου έδωσε τη δυνατότητα να παρουσιάσω τη δουλειά μου και να έχουμε μια τόσο καλή συνεργασία.